Σπάτα! Σπάτα! Να πάνε στο διάλο όλοι! Χαίρομαι που κλείνουν το κανάλι 67. Κλείνουν και τον τάφο τους. Κλείνουν και τον τάφο τους. Κλείνουν φασισμός, προδοσία, εσχρή και δυο. Εσχρή και δυο, κυρίες και κύριοι. Γιατί κοίταξε στην αρχή ούτε και κοιτάξτε αυτοί δεν ήθελαν να ακούς για να γίνει αυτό το παιχνίδι, αλλά ύστερα μόλις όπως είπαμε ότι αυτό εμείς δεν θέλαμε, αυτοί είπανε όχι, λέει, θέλουμε να γίνει, και εμείς μετά είπαμε όχι, λέμε δεν θα γίνει, θα γίνει αυτό πάλι νέος διαιτητής για να οριστεί για να ξαναγίνει πάλι το παιχνίδι. Ύστερα ακούς μόλις είπανε κοιτάξτε αυτοί ότι όχι, δεν θέλαμε για να γίνει το παιχνίδι, και εμείς ύστερα είπαμε εντάξει δεν θέλουμε και εμείς, και αυτοί ύστερα μετά εμείς αφού είπαμε αυτό θέλουμε, είπαμε δεν θέλουμε, και εμείς το αλλάξαμε και λέμε εντάξει, λέμε ούτε και εμείς θέλουμε, και μετά είπαν αυτοί πάλι ότι ξέρετε εμείς λέει θέλουμε να γίνει. Εμείς όμως μετά δεν δεχτήκαμε μετά από όλα αυτά και είπαμε να γίνει μετά το παιχνίδι, όποτε το κάνει εξορίσει η ΕΠΑΕ. Αυτό ακριβώς, τίποτα άλλο. Μάθος γράφει ιστορία τώρα, τελείως. Ιστορία με χρυσά γράμματα, έτσι. Να πεθάνουνε! Let's play some Tetris, motherfucker.